Ήρθε η Άνοιξη. Για πες. Στη χώρα σου ήρθε η Άνοιξη. Σήμερα τυπικά είναι η πρώτη μέρα της Άνοιξης. 20 Μαρτίου. Εδώ δεν νομίζω ότι ήρθε ακόμα η Άνοιξη. Όπως βλέπεις, ο καιρός είναι μουντός και πρέπει να σου πω ότι κάνει πολύ κρύο έξω. Μα μιλάμε, δεν μπορείς να σταθείς. Έκφραση. Δεν μπορώ να σταθώ σημαίνει δεν μπορώ ούτε δευτερόλεπτο να κάτσω έξω. Τόσο πολύ κρύο. Οπότε σήμερα θα κάνουμε μέσα ένα ωραίο βίντεο. Και θα σου μιλήσω για κάτι που είμαι τόσο σίγουρη ότι έχεις ζήσει. Δεν υπάρχει άνθρωπος που να μην το έχει ζήσει. Είμαι τόσο σίγουρη. Μάλλον, τι λέω, υπάρχουν άνθρωποι που δεν το έχουν ζήσει. Θα καταλάβεις. Και θα σου δώσω και συμβουλές, οι οποίες θα έχουν δύο κέρδη. Το κέρδος, τα κέρδη. Το πρώτο κέρδος είναι ότι θα κάνεις πρακτική εξάσκηση τα ελληνικά σου και θα μάθεις πράγματα. Το δεύτερο κέρδος είναι ότι θα πάρεις συμβουλές ζωής. Άσε μας, ρε Χριστίνα, ποια νομίζεις ότι είσαι, ότι τα ξέρεις όλα? Εντάξει, παιδιά, συμβουλές ζωής που νιώθω ότι είναι αντικειμενικές, γιατί μου έχει συμβεί αρκετές φορές αυτό που θα σου πω σήμερα και έπρεπε να το διαχειριστώ με κάποιο συγκεκριμένο τρόπο. Τα κατάφερα? Όχι πάντα. Τώρα όμως πλέον, ναι. Η ζωή θέλει εμπειρία και θέλει γνώση και δύναμη. Μη χάνουμε χρόνο. Πάμε να δούμε κατευθείαν τι έχω να σου πω σήμερα. Υπάρχουν άνθρωποι γύρω μας, μερικές φορές φίλοι, άλλες φορές συγγενείς, ακόμα πολύ κοντινοί μας άνθρωποι όπως η οικογένεια, που μας ζητούν μία χάρη. Αλλά δεν πρόκειται για μία απλή χάρη. Ζητάω χάρη, έκφραση. Στην πραγματικότητα, αυτή η χάρη που μας ζητούν πάει κόντρα στις αξίες μας. Πάει κόντρα στις ιδέες μας. Πάει κόντρα στον ιδεαλισμό μας. Ή ακόμα χειρότερα, στην ηθική μας. Και τότε νιώθουμε άβολα. Πες μου, δεν μπορεί να μη σου έχει συμβεί? Πες μου στα σχόλια. Ουσιαστικά, μόλις σου ζητάνε να κάνεις αυτή τη χάρη για εκείνους, κάτι μέσα σου σε κάνει να λες όχι, αυτό δεν είναι σωστό. Μα δεν γίνεται. Αυτό που μου ζητάει δεν είναι ηθικό. Κι όμως, πολλές φορές λέμε ναι. Έτσι δεν είναι? Και γιατί λέμε ναι? Γιατί φοβόμαστε να απογοητεύσουμε τους άλλους. Έτσι δεν είναι? Ή θέλουμε να τους ευχαριστήσουμε. Ή ακόμη δεν θέλουμε να φανούμε κακοί. Θέλουμε να φαινόμαστε ότι είμαστε καλοί και κάνουμε τη χάρη. Ή πολύ απλά δεν ξέρουμε να λέμε όχι. Γιατί και αυτό μαθαίνεται. Το όχι μαθαίνεται. Και σε διαβεβαιώ ότι κι εγώ άργησα να το μάθω. Και έφτασα σε αυτή την ηλικία, ίσως λίγα χρόνια πριν, 3-4 χρόνια πριν, που έμαθα
να λέω όχι. Και ούτε, πιο πρόσφατα ακόμα. Και όταν είναι η οικογένεια, εκεί είναι πολύ δύσκολο. Εκεί τα πράγματα δυσκολεύουν δυστυχώς. Και γιατί γίνεται πιο δύσκολο? Γιατί υπάρχει συναίσθημα, υπάρχει η ενοχή, νιώθεις ένοχος ότι δεν ανταποκρίνομαι σε αυτό που περιμένουν δικοί μου κοντινοί άνθρωποι. Και φυσικά νιώθεις και υποχρέωση. Για παράδειγμα, και πες μου αν το έχει ζήσει, ένα συγγενής που σου ζητάει βοήθεια με μία μετακόμιση που σου υπόσχεται ότι θα κρατήσει 2 μέρες και κρατάει 3 εβδομάδες. Ένας αδερφός που σου ζητάει να πεις ψέματα και να κάνεις θέατρο για να βγει από μία δύσκολη θέση και να τον καλύψεις, ενώ έχει άδικο. Ένας γονιός που σου επιβάλλει τέλος πάντων μία απόφαση που δεν είναι δική σου και δεν είναι και η σωστότερη αντικειμενικά. Και τότε τι κάνεις? Δύσκολα τα πράγματα. Εντάξει, το να πεις όχι στην οικογένεια δεν είναι και το πιο εύκολο πράγμα στον κόσμο. Ίσως η οικογένεια να αποτελεί την πιο δύσκολη περίπτωση από τις προηγούμενες που σου περιέγραψα. Φίλοι, συγγενείς και οικογένεια στενή. Μερικές φορές όμως είναι απαραίτητο. Και είναι απαραίτητο να πεις όχι, γιατί πρέπει να προστατευτείς, αλλά και να προστατέψεις τον άλλο. Αυτό θα στο πω τώρα στις συμβουλές. Όταν λοιπόν άρχισα να λέω όχι, φυσικά όχι συνέχεια, εκεί που η χάρη πήγαινε ενάντια στην ηθική μου, ενάντια στις συνήθειές μου ως άνθρωπος και ενάντια στις ιδέες μου. Όταν λοιπόν είπα όχι, ένιωσα ελευθερία και μια μεγάλη ανακούφιση. Και θέλω να μου πεις στα σχόλια αν σου έχει συμβεί και σε σένα. Πάμε λοιπόν να δούμε συμβουλές που θα σε βοηθήσουν να ξεπερνάς αυτό το δύσκολο σημείο που σου προκαλεί όταν κάποιος σου ζητάει μια χάρη που είναι πολύ δύσκολο για σένα να την κάνεις και πώς θα αποδραματοποιείς αυτή την άρνησή σου. Η πρώτη συμβουλή που θα σου δώσω θα έλεγα είναι να ακούς το σώμα σου. Εμένα προσωπικά με έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Να ακούς τη διαίσθησή σου. Εδώ στο στομάχι, όταν κάποιος σου ζητάει κάτι ή κάποιος κάνει κάτι που δεν το νιώθεις αμέσως ότι δεν είναι σωστό, κατευθείαν στρίβει. Σε στρίβει το στομάχι. Νιώθεις ένα περίεργο αίσθημα στο στομάχι που συνδέεται και με τη διαίσθηση. Αν λοιπόν το νιώθεις βάρος στο στομάχι σου, άκου το σώμα σου και πες όχι, γιατί κάτι σε πιέζει μέσα σου. Άκου την διαίσθησή σου. Δεύτερη συμβουλή, κάτι που η ανθρωπότητα πρέπει να μάθει και πρώτα απ' όλα και οι γονείς με τα παιδιά τους που το έχουν ξεχάσει στην εποχή μας. Βάλε όρια. Όριο. Πρέπει ο άλλος να καταλάβει ότι το όχι δεν είναι απαραίτητος απόρριψη. Δεν τον απορρίπτεις. Όχι. Αλλά θες να προστατευτείς και θες και να τον προστατέψεις. Απορρίπτεις πιο πολύ αυτό που σου ζητάει, που δεν το βρίσκεις σωστό και ηθικό ή δεν το βρίσκεις τέλος πάντων πρέπον, όπως λέμε στα ελληνικά, πρέπον, σωστό. Έτσι λοιπόν προστατεύεις τον εαυτό σου. Και μάλιστα αν είσαι χαρακτήρας
που δεν ζητάει εύκολα από τους άλλους, είναι και δικαίωμά σου. Δικαίωμά σου και όταν τα βγάζεις πέρα μια ζωή μόνος σου, γιατί να νιώθεις την υποχρέωση ότι πρέπει να το κάνεις. Τρίτη συμβουλή, πρότεινε εναλλακτική. Αν δεν θες να στεναχωρήσεις έναν άνθρωπο γιατί τον αγαπάς, σου είναι σημαντικός και θέλεις να του προτείνεις μια λύση, μπορείς να προτείνεις εναλλακτικές. Εναλλακτική λύση. Δεν μπορώ να κάνω αυτό, αλλά μπορώ να κάνω το άλλο. Μπορεί έτσι να τον βοηθήσεις με κάποιο τρόπο, χωρίς να πιεστείς πάρα πολύ με κάτι που δεν σου ταιριάζει. Μπορεί να είναι μία λύση θετική. Και βοηθάς τον άλλον και δεν προδίδω τον εαυτό μου, δεν προδίδεις τον εαυτό σου. Τέταρτη συμβουλή, μην νιώθεις ενοχές. Πόσο κλασικό και εικονογραφημένο. Δεν χρειάζεται να νιώθεις ενοχές. Πρώτα απ' όλα, ήρθε ο άλλος και σου ζητάει εκείνος χάρη, εκείνος έχει ανάγκη. Έρχεται και σου ταράζει την ησυχία σου και με κάτι που είναι περίεργο για σένα. Κάτι που δεν είναι σωστό για σένα. Δεν μιλάμε για μια χάρη φυσιολογική. Δεν μιλάμε για μια χάρη να βοηθήσεις που δεν θα το σκεφτείς καν. Μιλάμε για κάτι που πάει κόντρα στην ηθική σου. Μην νιώθεις ενοχές, έχεις το δικαίωμα να πεις όχι και έχεις ακόμα περισσότερο το δικαίωμα όταν εσύ δεν ζητάς ποτέ τέτοιου είδους χάρες. Δεν ζητάς ποτέ να σε καλύψει ο άλλος σε κάτι επειδή έχεις φέρει τον εαυτό σου σε δύσκολη θέση με κάτι που έχεις κάνει εσύ ο ίδιος, ας πούμε κακό, κάτι που δεν είναι τόσο καλό. Άλλο να σε βοηθήσει σε κάτι που δεν φταίς και έχεις μπλέξει με κάποιον τρελό, ας πούμε, όσο μπορεί και ο άλλος, γιατί είναι δύσκολες οι περιπτώσεις αυτές. Το να πεις λοιπόν όχι δεν σε κάνει κακό άνθρωπο. Γι' αυτό σταμάτα τις ενοχές και αν μπορείς να αιτιολογήσεις και τον εαυτό σου, θα το κάνεις. Θα εξηγήσεις τον άλλον άνθρωπο που σου ζητάει αυτό, ότι δεν μπορώ να κάνω αυτό που μου ζητάς. Δεν είναι στο χαρακτήρα μου. Ή καλύτερα να μου ζητούσες χρήματα να σου δανείσω. Ή να σου δώσω. Καλύτερα να μου ζητούσες κάτι άλλο από αυτό. Με φέρνεις σε πολύ δύσκολη θέση. Φέρνω τον άλλον σε δύσκολη θέση. Έκφραση. Πέμπτη συμβουλή, δες τις αντιδράσεις του άλλου. Σέβεται το όχι σου. Αν ο άλλος άνθρωπος σέβεται το όχι σου, έχεις μία υγιή σχέση και έτσι τεστάρεις και τον άλλον. Δεν το σέβεται, θυμώνει, φωνάζει, εκείνος έχει το πρόβλημα. Είναι ένας κακομαθημένος άνθρωπος, να το πω ευγενικά, ή καλομαθημένος, που δεν σηκώνει όχι και θυμώνει γιατί θέλει πάντα να γίνεται το δικό του. Έχουμε πολλούς τέτοιους στην εποχή μας, πολλοί από αυτούς είναι και ναρκισσιστές, το ξέρουμε, είναι και ο νέος όρος που περιγράφει ξεκάθαρα αυτό το χαρακτήρα και όλοι λίγο πολύ έχουμε βρεθεί με τέτοιους ανθρώπους και έχουμε ίσως και στην οικογένεια τέτοιους ανθρώπους. Οπότε, αν σέβεται την άποψή σου, έχεις μια καλή σχέση και είναι αξιόλογος άνθρωπος, αν θυμώνει, εκνευρίζεται, φωνάζει, αντιδράει άσχημα, τότε παίρνεις ένα μάθημα. Σου ανοίγει τα μάτια για το ποιον έχεις απέναντί σου και τι πρέπει να κάνεις στο εξής για να προστατευτείς από αυτόν τον άνθρωπο. Συμπέρασμα, στη ζωή δεν μπορούμε να ευχαριστούμε τους πάντες. Δεν μπορούμε να ικανοποιήσουμε όλους τους ανθρώπους. Όμως, μπορούμε να μάθουμε να σεβόμαστε τον εαυτό μας και μπορούμε επίσης να μάθουμε να μας σέβονται και οι άλλοι.
Και αυτό είναι το μεγαλύτερο δώρο που μπορούμε να κάνουμε στον εαυτό μας, αλλά και στον άλλον, γιατί του δείχνουμε ένα παράδειγμα. Το πώς και εκείνος πρέπει να μάθει να σέβεται τον εαυτό του και να σέβεται και τους άλλους. Και θα κλείσω με μία ερώτηση. Όπως ξέρεις, κλασικά, θέλω να μου πεις στα σχόλια αν εσύ λες εύκολα ναι ή αν λες εύκολα όχι. Με ενδιαφέρει πάρα πολύ να διαβάσω την εμπειρία σου. Πιστεύω ότι είναι ένα σημαντικό θέμα. Εμένα προσωπικά με έχει παιδέψει αρκετά, γιατί πάντα ήθελα να ευχαριστώ από την καρδιά μου τους ανθρώπους, σε σημείο που μου έκανε όμως κακό σε μένα. Και τώρα αρχίζω πλέον και βάζω όρια και λέω ότι θα ευχαριστώ με πολύ χαρά όταν αυτό δεν έρχεται ενάντια με την βαθύτερη ψυχική μου υπόσταση και με την ηθική μου και τα πιστεύω μου, τις πεποιθήσεις μου. Αυτά για σήμερα, ελπίζω να μην βάρινα το κλίμα. Θα σε δω σε ένα επόμενο βίντεο. Να είσαι καλά και να προσέχεις τον εαυτό σου. Και αν δεν ξέρεις να λες όχι, να μάθεις να λες.